Συνομιλούμε με τον κύριο Κώστα Μαργαρίτη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Ομοσπονδίας Βιομηχανικών Εργατοϊπαλληλικών Σωματείων Ελλάδος. Κύριε Μαργαρίτη, υπάρχει ανάγκη για ενημέρωση και διαβούλευση στην Ελλάδα? Έχει αυξηθεί αυτή ή έχει μειωθεί τα τελευταία χρόνια? Υπάρχει μεγάλη ανάγκη για την ενημέρωση και διαβούλευση στην Ελλάδα και τα τελευταία χρόνια, τα χρόνια της κρίσης, παρόλο που πήγαινε κάτι να γίνει προς αυξανόμενη σε αυτό το κομμάτι, στα τελευταία χρόνια μειώνεται για λόγους που έχουν να κάνουν με την κρίση. Ποια είναι η κατάσταση στη χώρα σας όσον αφορά την ενημέρωση και διαβούλευση αυτή τη στιγμή? Η κατάσταση στη χώρα μας είναι κακή έως κάκιστη. Αν εξαιρέσουμε ορισμένες οργανωμένες βιομηχανίες και διπολιεθνικές και έχουσες ευρωπαϊκά συμβούλια εργαζομένων κτλ. Που μπορούν και έχουν μάθει τι εστί ενημέρωση και διαβούλευση. Κατά τα άλλα στις χώριες βιομηχανίες δεν υπάρχει ενημέρωση ή αν υπάρχει ενημέρωση είναι κακώς εννοούμενη ενημέρωση με πάνω απ' όλα το διευθυντικό δικαίωμα που έχουν οι εργοδότες. Ποιος τύπος οργανισμού είναι κυρίως υπεύθυνος για την ενημέρωση και τη διαβούλευση με τους εργοδότες? Συνδικάτα, συμβούλια εργαζομένων? Γενικά, τα συνδικάτα είναι αρμόδια για την ενημέρωση και διαβούλευση και όσο καλύτερο ρόλο παίζουν τα συνδικάτα σε αυτό το κομμάτι, τόσο καλύτερα μπορεί να γίνει η ενημέρωση και η διαβούλευση. Εάν τα συνδικάτα δεν έχουν την τακτική της ενημέρωσης, να ενημερωθούν από την εργοδοσία για τα προβλήματα και γενικά για το πώς πάει κάθε επιχείρηση, δεν μπορούν να διαβουλευτούν μετά αν δεν γνωρίζουν τα προβλήματα της επιχείρησης, και τα οποία μπορούν να τα λάβουν από πολλές μεριές, και από την επιχείρηση και γύρω-γύρω, δηλαδή απ' έξω από την επιχείρηση, γιατί πολλές φορές δεν μας λένε και την αλήθεια οι επιχειρηματίες. Κύριε Μαργαρίτη, πιστεύετε ότι η νομοθεσία της χώρας σας σχετικά με την ενημέρωση και τη διαβούλευση αρκεί? Παρέχει δηλαδή κυρώσεις που είναι αποτελεσματικές, αναλογικές και αποτρεπτικές για την παραβίαση της νομοθεσίας? Η νομοθεσία της χώρας μας δεν αρκεί για το κομμάτι αυτό εκεί πέρα, γιατί τη στιγμή που η ενημέρωση και η διαβούλευση έχει μπει στα χαρακτηριστικά του χαμηλού κινδύνου ως προς τις επιχειρήσεις από την επιθεώρηση εργασίας, δεν θεωρείται σπουδαίος λόγος και δεν υπάρχει τιμωρία τέτοια που να προκαλέσει δηλαδή την εργοδοσία να κάτσει σε τραπέζι να διαπραγματευτεί με τους εργαζόμενους, οπότε δεν τρέχει τίποτα άμα φάμε και μια μικρή ποινή από την επιθεώρηση εργασίας γενικά που θα προσφύγουν, αναγκαστικά θα προσφύγουν οι εργαζόμενοι, δεν τρέχει τίποτα για τους εργοδότες. Πρέπει να γίνει οπωσδήποτε αλλαγή του νομικού πλαισίου σε αυτό το κομμάτι. Η Ομοσπονδία μας πρωτοστατεί στο κομμάτι αυτό εκεί πέρα για την αλλαγή η οποία υπάρχει εργατική νομοθεσία, ευρωπαϊκή εργατική νομοθεσία και η ευρωπαϊκή οδηγία την οποία δεν έχει περαστεί σωστά για το συγκεκριμένο σημείο στο ελληνικό κράτος. Τέλος, κύριε Μαργαρίτη, πιστεύετε ότι οι συνδικαλιστές γνωρίζουν επαρκώς τα δικαιώματά τους και ότι εκπαιδεύονται σε θέματα ενημέρωσης και διαβούλευσης? Οι συνδικαλιστές
δεν γνωρίζουν τα δικαιώματά τους στο κομμάτι της ενημέρωσης και της διαβούλευσης. Προσπαθούμε πάρα πολύ, ειδικά στο κομμάτι οι παλιοί συνδικαλιστές, να δώσουμε τις πληροφορίες και τα φώτα μας στους πιο νέους συνδικαλιστές για το τι εστί ενημέρωση και διαβούλευση. Γενικά πρέπει πρώτα απ' όλα οι συνδικαλιστές να εκπαιδευτούν στο κομμάτι αυτό, γιατί έτσι μπορούν θα μπορέσουν να κάνουν με τους εργοδότες, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα, να κάνουν ενημέρωση και διαβούλευση. Να γνωρίζουν τα πράγματα, να γνωρίζουν πώς γίνεται η ενημέρωση, να γνωρίζουν πώς γίνεται η διαβούλευση. Όλο αυτό το κομμάτι όμως πρέπει να εκπαιδευτεί κάποιος, να τους το πει, κάποιος να χαράξει το κομμάτι αυτό εκεί πέρα. Εμείς έχουμε στο τομέα αυτό εκεί πέρα αναγκάγει την ενημέρωση και τη διαβούλευση μια από τις κυριότερες μορφές που πρέπει να δώσουμε στους συνδικαλιστές, στους συναδέλφους συνδικαλιστές, να μπορέσουν να ανταποκριθούν στα καλέσματα των καιρών.